εξετάσουμε Τίνα για το Athens Throwdown. Για το πρώτο work. Για το πρώτο wood. Έχει κυλάει η μπάλα. Κώστα, φέρε με λίγο το κουτί μπροστά. Το κουτί λίγο. Να κάτσω πάνω του για να πιο πιο. Έτοιμοι. Ναι. Σε 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. 3, 4, 5, no rep, 6, no rep, 7, 8, 9, 10, 11. Κάλες επαναλήψεις θέλω, έτσι κι αλλιώς θα έχουμε πολύ χρόνο για εκεί. No rep. 12. 13. 4. No rep. No rep. 15. 16. No rep. 'Ωραία. Μην βιάζεσαι, καλές επαναλήψεις. Πάμε. 17. Ωραία. Πάτα καλά, βρε. Πώς είμαστε, 17. 18. 19. 20. 21. Γνώρε. 2 λεπτά έχουν περάσει. Στα 10 θέλω να έχουμε τελειώσει. Γνώρε. 22. Έλα βρε παιδί, έλα. 23, ωραία, πάμε. 24. Ωραία. Προς τα πάνω θα πετάς. Πάμε. Ωραία. Πιο κοντά, έλα. Ωραία. Πάρε μια ανάσα και συνεχίζεις. Δεν πάρε μια ανάσα και συνεχίζεις. Άστα, δεν μπορώ. Τι είσαι, φλόρος. Πάμε. Ωραία. Ωραία. 25. 26. Κράταν την κοντά στο στήθος σου την μπάλα. Μην την απομακρύνεις. Θα λέω μετράς γιατί θα μπερδευτώ. 27. 28. 29. Κοντά στο στήθος σου. Ωραία. Πάμε, έλα, δεν πειράζει. 30. 31. Ωραία.
Πάμε. Πάμε, Μπέτη. ...32. Εκεί. Μπέτη, εκεί. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μόλις τελειώσει το 20 λεπτό, είσαι ελεύθερη. ...32. Ωραία. 33. 34. 35. 36 που δεν μπορείς. Πάμε. Πολύ καλά είσαι. Πάμε. 37. 38. 39. 40. Τα μισά έφυγαν και έχουμε κάνει 5 λεπτά. Πάμε. 41. 42. 43. 44. 44. Το πιάσεις. Πάμε. 45. 46. 46. 47, 48, 48, ωραία, 49. Άντε, πολύ καλά πας. Τώρα πας πολύ καλύτερα σε χρόνο. Πάμε. Ωραία. 6, 49, 50, 51, 52. Άντε, τίποτα δεν έμεινε. Πάμε. 28 επαναλήψεις έμειναν. Πάμε. Μέσα στο χρόνο μας είμαστε. Πάμε. ...53... ...54... ...55... Πολύ καλά είσαι, Μπέτη. Πάμε. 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 55, ωραία. 56. Ωραία. Δεν έμεινε τίποτα. 56 είμαστε. 57. Έλα. Πάμε. 58. Κάθισμα, δεν έκανες κάθισμα. Μην ακουμπάς. Μην ακουμπάς κάτω την μπάλα. 59. Πάμε, έλα Μπέτη, έλα. 60. Άλλα 20. 61. Ωραία, άλλες 19. Καλά είσαι, στα 8 λεπτά. Στα 10 άμα το τελειώσουμε πολύ καλά, Μπέτη. Πώς είμαστε? 61. 62. 63. 63. Πάμε. 64. 65. 66. Πολύ καλά είσαι. Πάμε, πάμε, έλα. 14 ακόμα είναι, παιδί, πάμε. 67. 68. Άιντε, 12 είναι, έλα. Πάρ' το, άιντε.
69. Νόρεπ. 9 λεπτά έχουμε συμπληρώσει. 70. Πάμε, άλλες 10. Πάμε, Μπέτη, έλα. Ωραία, άλλες 9. Άλλες 8. Άλλες 7. 7 επαναλήψεις ακόμα, έλα. Άλλες 6. Άλλες 5. Άλλες 4. Ωραία, 9:40 είμαστε, πάμε. Ωραία. Άλλες 3. Όχι. Πάρε μια ανάσα και τις κάνεις. Πάμε, 3 καλές και φεύγουμε στις έλξεις. 10 λεπτά μόλις πέρασε. 1, άλλες 2. Ωραία. Πάμε, Μπέτη, έλα. 2 επαναλήψεις. Άιντε, τίποτα δεν είναι. Έλα, ψυχή. 1, άλλη μία. Ωραία. Έτσι θα πιαστείς. Περίμενε. Περίμενε. Έλα, πάμε. Φύγαμε. Πάμε. Μία. Πάρε μια ανάσα, τι δεν μπορείς. Κώστα, αλλά κράτω λίγο. Κράτω λίγο να τη δείχνει αυτή. Από το πλάι, κράτω. Μια μεριά. Κρατάω. Αλλά κρατά λίγο σχετικό, σώφισε. 2. Εσύ δείχνει την πέτυχα, δεν με πειράζει. Έχουμε 8 λεπτά ακόμα. Αλεξάνδρα Δαζένκο. 3. Πάρε ανάσα, μία. Έχεις 7,5 λεπτά ακόμα. Σκέψου την προηγούμενη φορά βγάλαμε 15, 10 πόσους. Τέσσερα, ωραία. 7 λεπτά ακόμα. Έχεις πολλή ώρα ακόμα. 6,5 λεπτάκια ακόμα. Εδώ, μαθήματα ζωής. 4 έχεις κάνει και είμαστε μια χαρά. Και έτσι. Ψεύτη. Πάμε. Πάμε.
Πάρε μια ανάσα, έχεις χρόνο. Πέντε, ωραία. Μπορείς, δεν το ξέρεις ότι μπορείς. Εγώ το ξέρω, πάμε. Είσαι στις 5 και έχουμε άλλα 5 λεπτά μπροστά μας, Πέτει. Πάνω από 10 θα κάνεις σίγουρα. Let's go. Ξεκούρασα τα λιγάκι. Τι να ξέρει λίγο τους πήξου. Φω, άντε, για σένα είναι όλα. Πάμε. Το σύμπαν συνομωτεί για να συνεχίσεις. Πάμε. Κάνε 50 συνεχόμενες τώρα. 4,5 λεπτά ακόμα. Δεν πειράζει. Άλλες 5 θέλω να κάνουμε, 4 λεπτά έχουμε. Τώρα που φτάσουμε στο τέλος θα σταματήσω, τι λες, κάθε φορά τα παρατάς έτσι. Εκεί. Άιντε, μπράβο. Αυτό είναι. Πολύ καλά. 6. Σκύλιασε λίγο, άιντε. 3 λεπτάκια έμειναν. Υπομονή. Αγγέλωση έχουμε πάθει, τώρα θα σταματήσεις. Εγώ πάω σήμερα έχασε. Πρέπει να πω. Έκαμε κλαρίνα στο μπάσκετ. Δεν φαίνεται ο χρόνος. Βάλ' τα άλλα, δεν πειράζει. Αυτά έπρεπε να φοράς από την αρχή. Θα βάλω εγώ αυτά να κάνω καμιά 150. Πες σε βάλω να κάνεις εσύ. Κάνε καλή όρηση πρώτα. Ναι, έχεις 1,45 ακόμα. Θεώρηση πρώτα. Ενάμιση λεπτό. Άιτε πάμε, έλα. Έλα, μπορείς, πάμε. Θεώρηση. Μπορείς. 1,10 ακόμα. Έλα, άλλες 2 να κάνουμε. Έλα, άιτε. Σκύλιασε λίγο, άιτε. Πάμε.
50 δευτερόλεπτα. Άλλη μία θα κάνει σίγουρα, πάμε. Οχτώ. Πολύ ωραία, προλαβαίνουμε άλλη μία. 19-28 δεύτερα. Πάμε άλλη μία, έλα. Έλα μία για το Διονύση, πάμε. Έλα μία, έλα για το family μία, πάμε, 10 δεύτερα. 5 δεύτερα, άλλη μια προσπάθεια, έλα. Τέλος.